στο νούμερο 19, όλη αυτή η υπόθεση με το DVD έχει προκαλέσει πολλές ερωτήσεις τέτοιου περιεχομένου και πολλές ερωτήσεις στα κορίτσια, τα αγαπημένα μας κορίτσια για σπίτι. Και γιατί είμαστε εμείς εδώ? Για να απαντάμε στις απορίες που έχουν τα κορίτσια για σπίτι. Πρέπει να έχω σταθερό σύντροφο για να βιντεοσκοπήσω την ερωτική μου ζωή. Κάθε άλλο. Το μόνο που χρειάζεται να είναι σταθερό είναι το χέρι του συντρόφου που θα τραβάει τα πλάνα. Μπορεί η βιντεοσκόπηση των προσωπικών μου στιγμών να σημαίνει και να προκαλεί αύξηση της απόδοσης του παρτενέρ μου? Για τον παρτενέρ σου δεν είμαστε σίγουροι. Όλοι οι άλλοι όμως που θα τη δουν σίγουρα θα έχουν αύξηση απόδοσης. Αν αυτό ικανοποιείται βλέποντας το βίντεο που έχουμε τραβήξει μαζί, είναι κακό? Καθόλου. Αυτό σημαίνει πως του άρεσε. Πρόσεξε όμως να μην του άρεσε τόσο πολύ ώστε να το κυκλοφορήσει στα περίπτερα. Επειδή αυτή η ιστορία κρύβει παγίδες, υπάρχει περίπτωση ενώ δεχτώ να υποκύψω στις ερωτικές του πιέσεις, μετά να πέσω στα μάτια του επειδή δέχτηκα να κάνω αυτό που μου είπε και κανονικά έπρεπε να δισταθώ σε αυτό? Τι σε νοιάζει, κοπέλα μου? Μπορεί να πέσει στα δικά του μάτια, αλλά σίγουρα θα ανέβει στα δικά μας. Άντε, να με βιντεοσκοπήσει, αυτός πάει και έρχεται. Αν θέλει να φέρει ένα κάμεραμαν να με βιντεοσκοπήσει, υπάρχει πρόβλημα? Ίσως υπάρξει πρόβλημα αν ο κάμεραμαν δεν είναι επαγγελματίας και θέλει να πάρει μέρος στην ερωτική σκηνή. Επειδή το γυναικείο φύλο είναι και λίγο φιλάρεσκο, η γυναίκα σκέφτεται πιο πολύ πώς θα είναι σε αυτές τις προσωπικές σεξουαλικές της στιγμές από ότι ο άντρας θα φαίνεται όμορφη εννοώ. Ένα φρεσκάρισμα σίγουρα θα το χρειαστείτε. Άλλωστε, από ό,τι έχουμε παρακολουθήσει τελευταία, τα κεφάλια των παρτενέρ δεν πολύ φαίνονται στις ροζ ταινίες. Μάλιστα.